Θα πατήσω απλώς το σύμβολο ίσον και το Excel θα καταλάβει από μόνο του ποια συνάρτηση θέλω να γράψω. Χωρίς prompt, χωρίς οδηγίες, χωρίς να του πω τίποτα απολύτως. Συνήθως, όταν βλέπω κάτι στο Excel που χρειάζεται εξήγηση, κάτι που πρέπει να επικοινωνηθεί σωστά ή να το δείξουμε βήμα-βήμα, τότε ναι, κάνω ένα βίντεο για να σας δώσω συμβουλές, οδηγίες και μικρά tips που θα σας βοηθήσουν να δουλεύετε πιο γρήγορα, πιο αποτελεσματικά στο Excel. Υπάρχουν όμως άλλες περιπτώσεις. Υπάρχουν feature που είναι τόσο καλά σχεδιασμένα, τόσο απλά, τόσο έξυπνα, που σχεδόν δεν χρειάζονται καμία εξήγηση. Feature που μιλάνε από μόνα τους και τα καταλαβαίνουν όλοι αμέσως. Και εκεί καμιά φορά κάνω ένα λάθος. Επειδή φαίνονται τόσο αυτονόητα, τα προσπερνώ και δεν τα αναφέρω. Αλλά αυτό στην πραγματικότητα είναι μια παράληψη. Γιατί αυτά τα feature αξίζει να τα αναδείξουμε. Το σημερινό είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Δεν χρειάζεται prompts, δεν χρειάζεται να εξηγήσεις στο Excel τι θέλεις να κάνεις, απλώς πατάς το σύμβολο ίσον. Και το Excel προτείνει τον υπολογιστικό τύπο μόνο του, βασισμένο στο ίδιο το αρχείο, χωρίς τίποτα άλλο. Και ειλικρινά, αυτό είναι τόσο εντυπωσιακό όσο ακούγεται. Γιατί είναι απλό, είναι εξαιρετικά user-friendly και είναι απίστευτα χρήσιμο όταν θέλεις να δουλέψεις γρήγορα μέσα στο Excel. Το feature λέγεται Formula Completion. Προς το παρόν βρίσκεται στο Excel Online, στο Microsoft 365 με άδεια Copilot. Ας δούμε λοιπόν πώς δουλεύει. Στο πρώτο παράδειγμα έχω ένα αρχείο με στοιχεία πωλήσεων. Στο τέλος η στήλη με το σύνολο πωλήσεων είναι κενή. Πατάω ίσον και βλέπετε ότι το Excel καταλαβαίνει αμέσως την πράξη που πρέπει να κάνει. Πολλαπλασιάζει την ποσότητα με την τιμή μονάδας. Παρατηρήστε ότι στο κάτω μέρος έχει το prompt στα αγγλικά, ουσιαστικά την επεξήγηση της πράξης, σαν να το είχαμε ζητήσει εμείς από το Copilot. Πατάμε Enter και το αποδεχόμαστε. Παρακάτω έχω φτιάξει μερικές γραμμές συνόλων για να δούμε αν θα τα καταφέρει. Εδώ θέλω να μου φέρει το γενικό σύνολο πωλήσεων. Πατάω ίσον και το Excel εντοπίζει αμέσως το εύρος των κελιών της στήλης των πωλήσεων και φυσικά χρησιμοποιεί τη συνάρτηση SUM. Ακριβώς από κάτω θα ζητήσω το μέσο όρο. Οπότε χρησιμοποιεί τη συνάρτηση Average και στην μέγιστη πώληση τη συνάρτηση Max, όπως βλέπετε. Και τώρα, αν αναρωτιέστε, αυτά εύκολα θα τα έκανα και μόνος μου, πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ του ζητάω να μου φέρει το σύνολο πωλήσεων μόνο για την Αθήνα. Τώρα τα πράγματα γίνονται λίγο πιο challenging. Πατάω ίσον και βλέπουμε ότι χρησιμοποιεί τη συνάρτηση SUMIF. Εντόπισε ότι η Αθήνα βρίσκεται στη στήλη των περιοχών και επέστρεψε τις πωλήσεις με φίλτρο βέβαια σε ένα δευτερόλεπτο. Το ίδιο κάνει και παρακάτω που του ζητάω τις πωλήσεις στον λάπτοπ. Εντοπίζει το προϊόν, επιλέγει τη στήλη και φέρνει τις πωλήσεις με τη SUMIF. Μείνετε μαζί μου γιατί θέλω να ανεβάσω το level ακόμα πιο ψηλά τώρα. Θέλω να αναδιαμορφώσω τον πίνακά μου με τις συνολικές πωλήσεις. Θέλω να συγκεντρώσω τις πωλήσεις ανά μήνα και περιοχή. Θα ξεκινήσω από τις περιοχές. Στον τίτλο ζητάω τις μοναδικές περιοχές. Πατάω ίσον και επιστρέφονται αμέσως οι μοναδικές περιοχές του προηγούμενου πίνακα. Μέσω της συνάρτησης Unique φυσικά. Τώρα πάω να υπολογίσω το σύνολο πωλήσεων ανά μήνα και περιοχή. Πατάω ίσον και βλέπω ότι ο τύπος φέρνει μεν τις πωλήσεις του μήνα, αλλά δεν λαμβάνει υπόψη την περιοχή. Ας το βοηθήσουμε λίγο. Θα πάω να βάλω έναν υπέρτιτλο. Θα γράψω σύνολο πωλήσεων, αναπεριοχή και μήνα και θα ξανακάνω την προσπάθεια. Τώρα βλέπετε ότι είμαστε πιο κοντά. Χρησιμοποιεί τη συνάρτηση SUMIF και επιστρέφει σωστά τις πωλήσεις για την περιοχή της Αθήνας για το μήνα Ιανουάριο. Όμως επειδή ο τύπος δεν έχει τα γνωστά μας δολάρια για να σταθεροποιήσει τα κελιά, δεν μπορώ να τον αντιγράψω προς τα κάτω. Πρέπει λοιπόν λίγο να εκπαιδεύσουμε το Excel μας για τις προτιμήσεις μας. Βάζω τα δολάρια για να κλειδώσω τη στήλη των πωλήσεων και των περιοχών.
Στο κελί που αφορά την Αθήνα θα κλειδώσω μόνο τη στήλη, ώστε αντιγράφοντας προς τα κάτω να αλλάξει μόνο η γραμμή. Και στο κελί που αφορά το μήνα κλειδώνω μόνο τη γραμμή, γιατί όλοι οι μήνες βρίσκονται στη γραμμή αυτή. Έτοιμη. Πατάω ίσον δίπλα στο φλεβάρι και βλέπετε έχει ήδη εκπαιδευτεί. Ακολουθεί ακριβώς το μοτίβο μου. Πάμε τώρα να κάνουμε το αντίστοιχο τεστ, αλλά τώρα θα ζητήσω το σύνολο πωλήσεων προϊόν. Φέρνω τα μοναδικά προϊόντα αρχικά και ενημερώνω τον υπέρτιτλο για να του δώσω να καταλάβει τι ακριβώς αφορά αυτός ο πίνακας. Πατάω ίσον και περιμένω. Επιστρέφει ξανά το σωστό σύνολο, αλλά παρατηρήστε τον τύπο. Έχει βάλει από μόνο του τα δολάρια, όπου μας είναι απαραίτητα, για να μπορέσουμε να κάνουμε την αντιγραφή με ασφάλεια. Γιατί με τις προηγούμενες κινήσεις το εκπαιδεύσαμε στις επιθυμίες μας. Οπότε τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία επιπλέον κίνηση. Αυτό ήταν το Formula Completion, που θα κάνει την καθημερινότητά μας με το Excel πολύ πιο εύκολη. Δοκιμάστε το σε οποιαδήποτε στήλη θέλετε να εισάγετε έναν υπολογιστικό τύπο. Το μόνο που χρειάζεται είναι ένας σωστός τίτλος για να καταλάβει το Excel τι θέλετε να κάνετε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τα Excelάκια. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.